Μπήκα για να με χειροκροτήσουν. Μπήκα για να δουν πόσες φορές μπορεί να σηκωθεί ένας άνθρωπος. 3 γράμματα, μία σκιά. Λόξ. Μπαίνω μες στο πίτσα τον Boyka στην αρένα, με παγωμένο βλέμμα και φωτιά μέσα στη φλέβα. Δεν μου χάρισαν τον δρόμο, δεν μου ανοίξαν κλειδαριά. Κάθε πόρτα που μου κλείσαν την κρέμισα ξανά. Με ξεγράψαν πριν αρχίζω, με κοιτούσαν ηρωνικά. Τώρα ακούνε 3 γράμματα και μένουν σιωπηλά. Δεν με φτιάξαν οι νίκες, με σπριλάτισαν οι ήττες. Κι όσοι θέλησαν να φύγω με έκαναν να επιμείνω. Έμαθα μέσα στο κρύο να φυλάω τη φωτιά, να μετατρέπω κάθε πτώση σε καινούργια αρχή ξανά. Άλλοι μπήκαν για τη δόξα, άλλοι μπήκαν για λεφτά. Ο Νόξ μπήκε για να αφήσει κάτι πίσω του βαθιά. Δεν φωνάζω πως νικάω πριν σημάνει λήξη, γιατί μάχη σε δοκιμάζει πριν τον νικητή αναδείξει. Δεν κοιτάζω ποιος απέναντι ισχυρίζεται πως μπορεί. Ο μεγαλύτερος αντίπαλος γεννιέται μες στην ψυχή. Ένα γόνατο στο χώμα δεν σημαίνει υποταγή. Παίρνω ανάσα σφυγοδόντια και σηκώνομαι απ' την αρχή. Μπαίνει ο Νόξ σαν τον Boyka στην αρένα, με παγωμένο βλέμμα και φωτιά μέσα στη φλέβα. Πέφτει, σηκώνεται και σπάει τα δεσμά, γιατί ο πιο ολοκληρωμένος δεν τα παρατά. Νόξ, Νόξ, ακούγεται παντού, δεν παλεύει για το πλήθος, μα για αυτό που κουβαλεί. Αν του τσακίσουν το σώμα η ψυχή δεν προσκυνά, σαν τον Boyka μες στη μάχη πάντα όρθιος γυρνά. Δεν φοράω χειροπέδες, μα έχω ζήσει φυλακή. Ήταν φόβοι και αμφιβολίες που μου κλείδωναν την ψυχή. Κάθε δεν θα τα καταφέρεις, έγινε προπόνηση. Κάθε βλέμμα που γελούσε έγινε μεγαλύτερη όθηση. Μου είπαν μην εκεί που είσαι, δεν υπάρχει διαφυγή. Μα εγώ άνοιξα τον δρόμο απ' το μηδέν απ' την αρχή. Δεν υπάρχει ο αίτητος, υπάρχει αυτός που επιμένει, που επιστρέφει στην αρένα, ξέρει τι το περιμένει. Σαν τον Boyka με σημάδια, μα το βλέμμα μου μπροστά. Δεν μετράω πόσες έπεσα, μα πόσες σηκώθηκα ξανά. Δεν μετριέ τη δύναμή σου στο χτύπημα που δίνεις, μα στα χτυπήματα που άντεξες και διάλεξες να μείνεις. Έκανα το πόνο δάσκαλο, την ήττα φετηρία. Όχι για να χτίσω θρόνο, μα να γράψω ιστορία. Δεν χρειάζεται το πρόσωπο για να με θυμηθείς. Όταν ακούσεις Νόξ στο σκοτάδι, ξέρεις ποιος έχει μπει. Κλικ, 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 κλακ. Παγαμπάν αρένα είχε ανάψει. Όποιος είπε πως τελείωσα θα δει τι έχω ετοιμάσει. Μια ανάσα, 2 μπάρες, κάθε λέξη μου ακριβής. Δεν πεκάω άδειες φράσεις για να φαίνομαι βαρύς. Δεν είναι τύχη, είναι χρόνια που παλεύω με εμένα. Είναι νύχτες που τα όνειρα παρέμεναν δεμένα. Είναι στόματα που λέγαν δεν θα φτάσει πουθενά. Τώρα βλέπουν όσα έχτισα και μένουν σιωπηλά. Δεν πέτω για θέαμα ούτε για χειροκρότημα. Κάθε σλίχος εξαμολόγηση, κάθε μπάρα μου ερώτημα. Πώς εν το θέλεις, πώς αντέχεις να πονάς. Αν δεν βάδισε στο δρόμο ή τολμήσεις να μιλάς. Σαν τον Boyka επιστρέφω όταν λένε έχει τελειώσει. Γιατί εκείνος που επιμένει δεν μπορεί να παραδώσει. 3 γράμματα στη νύχτα, μία μάσκα, μια φωνή. Νόξ, ένας μαχητής που πόλεμα με την ψυχή. Μπαίνει ο Νόξ σαν τον Boyka στην αρένα, με παγωμένο βλέμμα και φωτιά μέσα στη φλέβα. Πέφτει, σηκώνεται και σπάει τα δεσμά, γιατί ο πιο ολοκληρωμένος δεν τα παρατά. Νόξ, Νόξ, ακούγεται παντού, δεν παλεύει για το πλήθος, μα για αυτό που κουβαλεί. Κι αν του τσακίσουν το σώμα η ψυχή δεν προσκυνά, σαν τον Boyka μες στη μάχη πάντα όρθιος γερνά. Δεν είμαι ο Boyka, μα ξέρω τι σημαίνει να πέφτεις, να σε ξεγράφουν, να σε κοιτάζουν σαν να τελείωσες και μετά να επιστρέφεις, όχι ίδιος, δυνατότερος! Ίσως να είμαι μια σκιά, με σκιά γεννιέται στο φως. Ίσως κρύβεται το πρόσωπο, μα του για το παλμός. Δεν ζητάω να με μάθουν, δεν ζητάω να με δουν. Θέλω μόνο μες στους τοίχους τη δική μου αλήθεια να ακούν. Όποιος έπεσε με νιώθει, όποιος πόνεσε μπορεί να κοιτάξει την πληγή του και να πει είμαι ακόμα εκεί. Δεν τελειώνει ένας άνθρωπος επειδή έχασε μια φορά. Τελειώνει μόνο όταν πιστέψει πως δεν έχει άλλη καρδιά. Τι πά τώρα, τι καμπάνα σε την πόρτα ανοιχτή. Μπαίνει μέσα στην αρένα, τι έκρυβα στην ψυχή. Δίχως φόβο, δίχως πλάτες με τα μάτια καθαρά. Νόξ, σαν Yuri Boyka,